αξιότιμοι καθηγητές, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αρχικά, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για αυτή την ευκαιρία που μου δώσατε να εκφράσω τις απόψεις μου για ένα τόσο σημαντικό θέμα. Δεν εκπροσωπώ τα παιδιά της ηλικίας μου, αλλά δράτω με τις ευκαιρίες αυτής. Ευκαιρία που πιστεύω θα έπρεπε να δίνεται σε όλα τα παιδιά. Να σας μιλήσω για τον προβληματισμό μου για ένα καλύτερο αύριο των νέων. Το θέμα είναι, ποιο μπορεί να είναι το αύριο των νέων. Αναρωτήθηκα πολύ, όμως τελικά δεν ξέρω τι θα μπορούσα να πω για το αύριο, τη στιγμή που γύρω μου, σε όλο τον κόσμο, επικρατεί χάος και υπάρχουν χιλιάδες προβλήματα. Προφανώς, αυτά συμβαίνουν λόγω λάθος επιλογών και αποφάσεων του χθες. Οι κακές επιλογές του παρελθόντος είναι αυτές που μας οδήγησαν στο άσχημο παρόν που βιώνει η ανθρωπότητα σήμερα. Και προχωράμε σε ένα μέλλον αβέβαιο, σκοτεινό. Θα πρέπει λοιπόν όλοι εμείς, οι μεγάλοι αλλά και οι νέοι, να αλλάξουμε τα πράγματα σήμερα, ώστε με σωστές επιλογές που θα διορθώσουν την άσχημη αυτή κατάσταση, να μας εξασφαλιστεί ένα καλό μέλλον. Προκειμένου να ανιχνεύσω αυτές τις επιλογές και να μπορέσω να μπω σε μια διαδικασία να μιλήσω για το αύριο, πρέπει να ψάξω να βρω κάποιες αρχές, οι οποίες να είναι αντικειμενικές, και στρέφοντας την προσοχή μας σε αυτές, να διαμορφώσουμε τις συνθήκες του σήμερα, ώστε να οδηγηθούμε σε ένα καλύτερο αύριο. Πρέπει λοιπόν να βρούμε τις αντικειμενικές αυτές αρχές. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Προκειμένου να τις προσδιορίσω, ρώτησα κάποιους μαθητές μου. Ο καθένας είχε μια διαφορετική άποψη. Οι αρχές αυτές όμως θα πρέπει να έχουν κάτι κοινό για όλους. Κοιτάω γύρω από την κοινωνία. Παντού διαφωνίες και αντιπαραθέσεις. Αυτό που προφανώς μας οδήγησε στην άσχημη αυτή κατάσταση του σήμερα, δεν θα μας εξασφαλίσει ένα ωραίο μέλλον. Μετά, κοιτάω γενικότερα την Ελλάδα. Και τι? Μια κρίση μονίμως, ανθρώπους οι οποίοι πεινάνε, μετανάστες που πνίγονται, οι περισσότεροι νέοι χωρίς δουλειά. Βλέπω την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία επίσης έχει πολλά προβλήματα και γενικότερα ανοιχτά μέτωπα παντού, όπου γίνονται πόλεμοι. Το μόνο που δουλεύει τελικά σε αρμονία είναι η φύση, το φυσικό περιβάλλον. Και τελικά είναι τελείως παράλογο, μέσα σε ένα ολόκληρο σύμπαν, το οποίο βρίσκεται σε τέλεια αρμονία, να υπάρχει ένας πλανήτης, στον οποίο να γίνεται χαμός μόνο και μόνο επειδή υπάρχει ο άνθρωπος. Άρα, πρώτο συμπέρασμα, και συνεπώς κατά την άποψή μου πρώτη αρχή, είναι η εναρμόνισή μας με τη φύση. Πρέπει όλοι να καταλάβουμε ότι είμαστε κομμάτια της φύσης. Γιατί αν κάνουμε καλό στη φύση, τότε κάνουμε καλό και στον ίδιο τον εαυτό μας. Το καλό στη φύση το κάνουμε όταν ο καθένας αντιλαμβάνεται ότι πρέπει να προσπαθεί συνεχώς να κάνει καλό στο σύνολο και κατ' επέκταση στον εαυτό του. Δεν φτάνει όμως αυτό. Πρέπει να υπάρχει και εξέλιξη. Και σε τι αφορά η εξέλιξη? Η εξέλιξη δεν αφορά στους νόμους της φύσης. Προκύπτει από την εξέλιξη του πνεύματος. Γιατί μόνο το πνεύμα είναι ελεύθερο και μόνο το πνεύμα μπορεί να εξελιχθεί σε σχέση με την ομοτέλεια του σύμπαντος. Άρα, νομίζω ότι σαν δεύτερη αρχή θα έπρεπε να είναι η εξέλιξη του πνεύματος, που αποσκοπεί στο καλό και την εξέλιξη των κοινωνιών, αλλά και της φύσης γενικότερα. Εφόσον όμως ο παράγοντας που ρυθμίζει την εξέλιξη είναι η ελευθερία, ο αγώνας προς όλες τις κατευθύνσεις για τη διασφάλισή της αποτελεί την τρίτη αρχή. Γιατί στην ουσία, χωρίς ελευθερία δεν υπάρχει εξέλιξη, τόσο του ανθρώπου όσο και της φύσης. Αυτές οι τρεις αρχές αφορούν στην ουσιαστική γνώση. Γιατί υπάρχουν ριζωμένες στη φύση του ανθρώπου. Και αν θέλουμε ένα καλύτερο μέλλον, αυτή η γνώση, που είναι το μεγάλο κληροδότημα των αρχαίων προγόνων μας, πρέπει να γίνει το εργαλείο προς τη μάθηση. Στην πολιτεία του Πλάτωνος, μιλώντας ο Σωκράτης προς τον Κλάφκονα, του λέει για την παιδεία ως τη στροφή της ψυχής προς την ιδέα του αγαθού. Λέει λοιπόν,
Η παιδεία δεν είναι ότι ισχυρίζονται κάποιοι για αυτοί, οι οποίοι έχουν για επάγγελμά τους την εκπαίδευση. Ισχυρίζονται δηλαδή ότι μέσα στην ψυχή δεν υπάρχει γνώση. Και ότι κατά κάποιο τρόπο την βάζουν αυτή στην ψυχή, περίπου σαν να έβαζαν όραση σε μάτια τυφλών. Απέναντίας, συνεχίζει ο Σωκράτης, η τωρινή διερεύνησή μας δείχνει αυτή τη δύναμη της γνώσης που ο καθένας έχει μέσα στην ψυχή του και επίσης το εργαλείο με το οποίο ο καθένας φτάνει στη μάθηση. Αυτές λοιπόν οι τρεις αρχές θα μας κάνουν να στρέψουμε το βλέμμα μας από τη συνεχή πάλη του ενός να επικρατήσει στον άλλον, στο να προσπαθήσουμε όλοι μαζί να κάνουμε κάτι καλό για τη φύση, της οποίας είμαστε κομμάτια της. Και ακριβώς όπως αναφέρεται στην πολιτεία, η παιδεία θα είναι τέχνη για αυτό το πράγμα, για τη μεταστροφή της ψυχής. Να στραφεί δηλαδή ο καθένας με ολόκληρη την ψυχή από την περιοχή του γίγνεσθε προς την άλλη πλευρά, ώσπου να γίνει ικανή η ψυχή να αντέχει, να αντικρίζει τον και το πιο φωτεινό από τον. Και αυτό είναι το αγαθό. Αυτή η απλή διαδικασία, όπως την ανέλησα, ότι το να κάνουμε καλό στη φύση πρέπει να είναι το πάτημα προς τη μάθηση, αφορά κυρίως τους δασκάλους. Και το να γίνει αυτή η μεταστροφή όσο το δυνατόν ευκολότερα και αποτελεσματικότερα είναι τέχνη. Και αυτή η τέχνη είναι η παιδεία. Θα κλείσω λοιπόν αυτή την εργασία μου με τα λόγια του Σωκράτη στην πολιτεία περί του τι είναι παιδεία. Επομένως, παιδεία θα είναι η τέχνη για αυτό το πράγμα, για τη μεταστροφή της ψυχής. Με ποιο τρόπο δηλαδή η μεταστροφή θα συντελεστεί όσο το δυνατόν ευκολότερα και αποτελεσματικότερα. Όχι πως θα εμφυτευτεί στο όργανο αυτό η δύναμη της όρασης, πως θα μας βάλουν δηλαδή οι επαγγελματίες εκπαιδευτικοί, που λέει ο Σωκράτης, τη γνώση στην ψυχή, αλλά θεωρώντας δεδομένο ότι το όργανο διαθέτει αυτή τη δύναμη και ότι απλώς δεν είναι στραμμένο στη σωστή κατεύθυνση και δεν κοιτάζει προς τα εκεί που θα έπρεπε. Να μηχανευτεί η τέχνη της παιδείας έναν τρόπο ώστε αυτό να κατορθωθεί. Ευχαριστώ πολύ. Είδατε τι παιδιά, και αυτά τα παιδιά τα μαραζώνουμε, τους στερούμε αυτή την παιδεία και βεβαίως τους δίνουμε αντιπρότυπα και όσον αφορά τις ιδέες δεν το συζητάω καν. Αθηνά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.